Τρώτε μαστιχούλα σε νεράκι. Υποβρύχιο. Το υποβρύχιο, ναι. Το υποβρύχιο που μας έδινε η γιαγιά μας. Αυτό που το έβαζε με το μεγάλο το κουτάλι και στο νεράκι, και μπορεί να βγει και σε πολλές γεύσεις, τριαντάφυλλο. Είναι εκεί η Όλγα, γιατί νομίζω σας την άνοιξα την όρεξη. Καλημέρα. Καλημέρα, Σταματίνα μου. Καλημέρα. Welcome back. Είμαστε εδώ, τραγουδάμε το υποβρύχιες καταστροφές. Εδώ κάνουμε πάρτι, έχω να σου πω. Πίνω υποβρύχια. Πόσο έχεις έχουμε εδώ το γλυκό, το κλασικό γλυκό που μας συντροφεύει όλο το καλοκαίρι. Και η διαδικασία είναι τόσο ωραία, τόσο φυσική. Ο Βασίλης είναι δίπλα μου εδώ να μας πει ακριβώς τα στάδια. Καλή σας μέρα, καλή εβδομάδα και από μένα. Καλημέρα. Το υποβρύχιο που όλοι κάποια στιγμή έχουμε φάει όταν ήμασταν παιδιά και ίσως και όταν μεγαλώσαμε επίσης, φτιάχνεται από ζάχαρη και γλυκόζι. Το βράζουμε με νερό μέχρι να γίνει ένα παχύρευστο σιρόπι και στη συνέχεια το βάζουμε σε αυτή τη μηχανή το υλικό που χτυπάει το υλικό και το κάνει αφράτο και άσπρο. Και φυσικά μπορούμε να βάλουμε και άλλες γεύσεις. Εδώ έχουμε γεύση τριαντάφυλλο, γεύση φιστίκι, την κλασική εδώ που έχουμε και θα φάει εδώ ο φίλος μας, ο Αμπουτ. Αμπουτ, έλα να δοκιμάσεις. Τέλειο. Ναι, φανταστικό. Βέβαια. Το μοιραράκι που θα κάνει αυτά. Ο Μουσταφά που την άλλη το χαλί. Το υποβρύχιο του εξάγουμε. Αφού ήθελε να δοκιμάσει. Τόση ώρα τραγουδάγαμε να φάει και λίγο. Μπράβο, δώσε χαρά στον κόσμο, Όλγα. Δώσε χαρά στον κόσμο. Το υποβρύχιο του εξάγουμε και στο. Το καταλάβαμε. Το υποβρύχιο του εξάγουμε και στο εξωτερικό. Έχεις δίκιο. Ναι, γίνονται εξαγωγές όπου υπάρχει, ειδικά όπου υπάρχει απόδημος ελληνισμός, είναι ένα γλυκό το οποίο καταναλώνεται. Το τρώνε στο εξωτερικό. Είναι ωραία η ερώτηση του Χρήστου, γιατί δεν ξέρω αν το ξέρουνε, αν το γνωρίζουνε σαν γλυκό, σαν επιδόρπιο. Οι Έλληνες του εξωτερικού το ξέρουν. Το έχουν συνδέσει με τα παιδικά τους χρόνια. Σωστό. Για άλλους λαούς δεν ξέρω, ίσως δεν είναι τόσο διαδεδομένο. Ο Αμπουτ να μας πει. Αμπουτ, έλα να σε ρωτήσω κάτι. Από πότε τρως, περίμενε λίγο την ώρα που πριν μου μιλήσεις, να φας άλλη μία εδώ, θέλω να μου πεις αν σου θυμίζει κάτι. Από πόσο χρονών τρως υποβρύχιο? Περίπου εδώ στην Ελλάδα που ήρθα, τρώω, δηλαδή από το 18. Το στέλνεις εσύ εκεί στην πατρίδα σου? Ναι, το έχουμε τώρα. Τους αρέσει? Βέβαια, πολύ. Δεν τον άφησες όμως να ευχαριστηθεί την πουκιά του. Και τα μεγάλα το τρώνε. Συγγνώμη τώρα, πώς? Από το 18. Δεν τον άφησες όμως να ευχαριστηθεί την πουκιά του. Μήπως εννοούσε το 8. Θέλει κι άλλο, θέλεις κι άλλο. Έλα εδώ, άλλο ένα. Όλο πρέπει να το φας. Όλο. Όλο αεροπλανάκι. Έτσι. Να τα βλέπουν αυτά και στην κυβέρνηση, πόσο ωραία φαινόμενα. Όλγα, τον περιποίησε τόσο πολύ που θα σε ερωτευτεί ο άνθρωπος στο τέλος. Πρόσεξε. Και θα θέλει να σε πάρει. Ο Γλυκούλης, εδώ πριν τραγουδάγαμε το τραγούδι το υποβρύχιες καταστροφές, χορεύαμε. Γιατί δεν τραγουδάτε και τώρα? Ωραία. Να φύγουμε με το τραγούδι σας, αλλά με ενεργή συμμετοχή και του Αμπουτ. Βέβαια. Του Αμπουτ, έλα εδώ. Πάμε να χορεύουμε.